Να ακούσει στην τηλεόραση να γίνεται θέμα για τα μίλια, για την επέκταση των μιλίων της Αιγιαλίτιδας ζώνης από 6 σε 12 μίλια, τότε από πίσω έρχεται ο πόλεμος. Ακολουθεί. Μετά την πρόκληση των Τούρκων θα κατεβούν οι Ρώσοι στα στενά, όχι για να βοηθήσουν εμάς. Αυτοί θα έχουν άλλα συμφέροντα. Αλλά χωρίς να το θέλουν, θα βοηθάνε εμάς. Τότε οι Τούρκοι, για να υπερασπιστούν τα στενά, που είναι στρατηγικής σημασίας, θα συγκεντρώσουν εκεί και άλλα στρατεύματα. Παράλληλα δε θα αποσύρουν δυνάμεις από καταληφθέντα εδάφη. Η χρησιμοποίηση των νερών του Εφράτη για αρδευτικά έργα από τους Τούρκους θα είναι μια προειδοποίηση ότι άρχισε η προετοιμασία του μεγάλου πολέμου που θα ακολουθήσει. Γεια σας, το όνομά σας? Ανδρέα Ξενοφόντου. Ναι, κύριε Ξενοφόντου, σας ακούμε. Ναι, εγώ γνώρισα τον Γέροντα Παΐσιον το 1989. Μετά από προσωπικά προβλήματα, το επισκέφτηκα. Έκατσα μαζί του σχεδόν μια... Τον ρώτησα και για την Κύπρο. Αν θα φύγουν οι Τούρκοι από την Κύπρο. Ναι, κύριε Ξενοφόντος, τι σας είπε? Και μου απάντησε, βέβαια θα φύγουν. Και πώς? Εμείς είμαστε αδύναμοι, δεν μπορούμε να τους διώξουμε. Θα φύγουν από μόνοι τους, μου λέει. Θα ανοιχτεί ένας πόλεμος στην περιοχή, θα πάει γύρω στα 4 χρόνια. 4 χρόνια. Και θα είναι σχεδόν παγκόσμιος, μου είπε. Θα συμμετάσχουν πολλές δυνάμεις, προφανώς. Ναι. Και θα αναγκαστεί να μεταφέρει όλα τις το πολεμικών υλικών και τα στρατεύματα που έχει στην Κύπρο, να τα πάρει να αντικαταστήσει τα μάχημα. Μάλιστα. Και εσείς όπως φύγατε, με τα λεωφορεία, με τα φορτηγά, με τα τράχτα, έτσι θα πάτε πίσω. Και πρώτα θα σκοτωθεί ο κόσμος που είπα, εμείς δεν θα συμμετέσχουμε τίποτε. Θα σκοτωθούμε, γιατί ποιος φεύγει τώρα από το σπίτι του που εκεί γέννησε τα παιδιά του, τα πάντρεψε, έστω για να είναι δικά του. Το ίδιο θα γίνει και στην ελεύθερη μας. Δηλαδή? Θα έρθουν οι Τούρκοι να πάνε στα σπίτια τους. Θα γίνει ανταλλαγή πληθυσμών, να πάει ο καθένας στο σπίτι του. Ναι. Αυτά σας είπε ο Γέρον Παΐσιος. Και ακούστε το πιο παράξενο. Ναι. Του λέω εγώ, καλά πότε θα γίνει. Και δεν θα πάει τόσο όσο πήγαινε ο κομμουνισμός στη Ρωσία. 70 πόσα χρόνια, 77. Μα το 89 ο κομμουνισμός έστεκε. Του λέω Γέροντα, ο κομμουνισμός δεν έπεσε. Ναι. Τρέμουν τα πόδια του Σεργιού, μου λέει. Όπου να είναι χραπ και ζοριάζεται. Αλλά στην Κύπρο δεν θα πάει τόσο καιρό. Προέβλεψε λοιπόν και τη πτώση του... Ναι. Και γιατί θα γίνει ο πόλεμος? Ο πόλεμος θα γίνει για το νερό. Αλλά δεν μου εξήγησε ποιο νερό. Μπορεί να είναι το θαλασσινό νερό. Κύριε Ξενοφόντος, με καταπλήσετε με την έννοια ότι ο Γέρον Παΐσιος σας μίλησε τόσο καθαρά, ακόμα και για το νερό, όπως λέτε, έτσι. Φτάσαμε όταν τώρα. Όταν του ρώτησα εγώ ποιον νερό Γέροντα. Ναι. Μου λέει να φύγουμε και κάτι. Πάνω στου τσίκου τα βουνά, σήμερα στράφτη και βροντά. Πάνω στου τσίκου τα βουνά, σήμερα στράφτη και βροντά.